Με δύο τρόπους ιερουργείται η Θεία Λειτουργία, με το λόγο και με την πράξη. Στη λειτουργική ανάμνηση της ζωής του Χριστού δεσπόζει ο Σταυρός. Κατόπιν ο ιερέας τοποθετεί ανάποδα τον αμνό και χαράζοντας τον κάθετα λέγει «Θύεται ο αμνός του Θεού, υπέρ της του κόσμου ζωής και σωτηρίας». Και διασταυρώνοντας την κάθετη τομή με μία δεύτερη λέγει «Σταυρωθέντος σου Χριστέ, ανηρέθη η τυραννής, επατήθη η δύναμη του εχθρού, ούτε γαράγγελος, ούτε άνθρωπος, αλλά αυτός ο Κύριος έσωσεν ημάς, δόξαση». Τελειώνοντας, γυρίζει κανονικά τον αμνό προς τα επάνω και βυθίζει τη λόχη στο δεξί κάτω μέρος λέγοντας «Εις το στρατιωτών λόχη την πλευράν αυτού ένοιξεν και ευθέως εξήλθεν εκ της Αγίας αυτού πλευράς αίμα και είδωρ». Η πράξη αυτή συμβολίζει την ενέργεια του στρατιώτου που με τη λόχη εκέντησε την πλευρά του Χριστού για να διαπιστώσει το θάνατό του. Σαν συνέπεια της πράξεως αυτής ή το να χυθεί από την Αγία πλευρά του Σωτήρος αίμα και είδωρ. Γι' αυτό συνεχίζοντας ο ιερέας ρίχνει μέσα στο Άγιο Ποτήριο κρασί και νερό λέγοντας «Και ευθέως εξήλθεν εκ της Αγίας αυτού πλευράς αίμα και είδωρ». Αναφέρεται για τον Όσιο Θεοδόσιο τον Νέο ότι όταν στην πρώτη του Θεία Λειτουργία έφτασε στο σημείο αυτό τόσο συγκλονίστηκε ώστε ζήτησε να παραιτηθεί από την ιεροσύνη. Το αίμα συμβολίζει την ευχαριστία, το δε είδωρ το βάπτισμα. Ο ιερέας ευλογεί τώρα την ένωση των δύο στοιχείων. Τα δύο αυτά μυστήρια που πηγάζουν από την πλευρά του Χριστού δημιουργούν την Εκκλησία και όπως από την πλευρά του Αδάμ δημιούργησε την Εύα, έτσι και από τη δική του πλευρά δημιούργησε την Εκκλησία του. Κατόπιν παίρνει μια άλλη προσφορά και χαράσει σε αυτήν μία μικρή τριγωνική σφραγίδα εις τιμήν και μνήμην της υπεραγίας Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Αϊπαρθένου Μαρίας και την τοποθετεί στα δεξιά του αμνού λέγοντας «Παρέστη η βασίλισσα εκ δεξιός σου». Δια της Κυρίας Θεοτόκου προσφέρθηκε στον Υιό του Θεού το ανθρώπινο, η ανθρώπινη φύση και δι' αυτής αντιδωρήθηκε από τον Θεόν στους ανθρώπους η Θεότης. Αφού πάρει τρίτο πρόσφορο ο ιερέας βγάζει μερίδες των 9 ταγμάτων. Κάθε τριγωνικό εξόγκωμα αντιπροσωπεύει ένα τάγμα που με την σειρά είναι ξεκινώντας από την πρώτη κάθετη τριάδα αριστερά, πρώτον των αγγέλων, των αγγελικών ταγμάτων, δεύτερον προς τα κάτω των προφητών, τρίτον των Αγίων Αποστόλων, τέταρτον
των Αγίων Μεγάλων Ιεραρχών. Πέμπτον, των Αγίων Μεγαλομαρτύρων, ανδρών και γυναικών. Έκτον, των Οσίων ανδρών και γυναικών, των ενασκήσει λαψάντων. Έβδομο, των Αγίων Αναργύρων. Όγδοον, των προπατώρων Ιωακήν και Άννης, των Άγιου της ημέρας. Και ένατο, του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου ή του Αγίου Βασιλείου, του οποίου γίνεται η λειτουργία. Αφού βγάλει τις μερίδες αυτές από το πρόσφορο, μνημονεύει για κάθε τάγμα ξεχωριστά, αγγίζοντας με την Αγία Λόχη αντίστοιχα το κάθε τάγμα. Στο τέλος όλα είναι πάνω στο δισκάριο, στα αριστερά του αμνού. Στη Θεία Λειτουργία μαζί με τον Χριστό παρευρίσκονται αχώριστα η συνάθρηση των Αγίων Αγγέλων, των Αγίων Αγγέλων και Μαρτύρων, γιατί και αυτοί, ιδιαίτερα οι μάρτυρες, έχουν αγωνιστεί με τον Χριστό. Γι' αυτό γίνονται κοινωνοί Θείας Φύσεως, με το να συμμετάσχουν μέσα στο μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Στη Θεία Λειτουργία ζούμε το μυστήριο της Εκκλησίας, το μυστήριο της κοινωνίας των Αγίων. Μετά, αφού πάρει την τέταρτη προσφορά, βγάζει μια μερίδα για τον τοπικό επίσκοπο, η παρουσία του οποίου είναι απαραίτητη, διότι χωρίς τον επίσκοπο δεν μπορεί ο ιερέας να κάνει τίποτα. Ο πράσον τι άνευ του επισκόπου, το διαβόλο λατρεύει, λέγει ο Άγιος Ιγνάτιος ο Θεοφόρος. Με μια πέμπτη προσφορά ο ιερέας βγάζει τη μερίδα από την οποία θα μνημονεύει υπέρ των ζώντων και υπέρ των κεκοιμημένων αδελφών μας, και μνημονεύει όλα τα ονόματα των πιστών. Εδώ βλέπουμε τις μερίδες των ζώντων. Στη συνέχεια μνημονεύει τους κεκοιμημένους. Εδώ βλέπουμε ένα ψυχοχάρτη πάνω στο οποίο είναι χαραγραμμένα τα ονόματα των ζώντων και των κεκοιμημένων. Ο Ιερός Καβάσιλας γράφει ότι δια της Θείας Λειτουργίας οι άνθρωποι αγιάζονται με δύο τρόπους. Πρώτον, με την ευχαριστιακή προσφορά, που είναι ταυτόχρονα ευχαριστία και οικεσία στο Θεό. Δεύτερο, αγιάζονται δια της Θείας Μεταλήψεως. Κάθε μερίδα ενώνεται με το Άγιο Αίμα του Χριστού και μεταδίδει τη χάρη στη ψυχή εκείνου δια των οποίων προσφέρθηκε. Τώρα, πάνω στο Άγιο Δισκάριο, βλέπουμε την εικόνα της Αγίας μας Εκκλησίας σαν σύνολο, ολοκληρωμένη σαν το ένα σώμα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού.
Ο ιερέας παίρνει το θυμιατό που προεικονίζει την κάθοδο του Αγίου Πνεύματος πάνω στα προσφερόμενα δώρα. Τα 12 μικρά κουδούνια συμβολίζουν τους 12 Αποστόλους και ο ήχος το Θείο Κήρυγμα. Ο ευώδης καπνός μηνύει την ευωδία του Αγίου Πνεύματος και ότι από το μυστήριο αυτό έχει ξεχυθεί στον κόσμο η χάρις του Πνεύματος. Κατόπιν θυμιάζει τον αστερίσκο που συμβολίζει το αστέρι της Βιθλεέμ που ήρθε και κάθισε πάνω στον τόπο όπου ευρίσκεται το πεδίο ο Χριστός μετά της μητρός αυτού. Το Άγιο Δισκάριο το καλύπτουμε με ένα κάλυμα που έχει σχήμα σταυρού λέγοντας «Ο Κύριος ευασίλευσεν, ευπρέπεια εναδύσατο». Με ένα άλλο παρόμοιο κάλυμα καλύπτουμε το Άγιο Ποτήριο λέγοντας «Εκάλυψεν ουρανούς η αρετή σου Χριστέ». Και με ένα τρίτο μεγαλύτερο και τετράγωνο καλύπτουμε και τα δύο σκεύη λέγοντας «Σκέπασον ημάς εν τη σκέπη το πτερίγο σου». Το κάλυμα αυτό το ονομάζουμε αέρα. Η κάλυψη των προσφερωμένων δώρων διαρκεί από τη στιγμή αυτή ως την ώρα της απαγγελίας του συμβόλου της πίστεως. Μας θυμίζει το γεγονός ότι δεν τον ανεγνώρισαν όλοι τον Χριστό από την αρχή. Το μυστήριο της ενσαρκώσεως του Θεού Λόγου παραμένει στην αφάνεια 30 ολόκληρα χρόνια, μέχρι δηλαδή της δημόσιας δράσης του Χριστού. Ο ιερεύς βρίσκεται στο τέλος της ακολουθίας της προσκομιδής. Με το θυμιατό θυμιάζει την πρόθεση και τα δώρα λέγοντας «Ευλογητός ο Θεός ημών, ο ούτως ευδοκίσας δόξαση». Η Θεία Λειτουργία είναι το κατεξοχή μυστήριο της ευλογίας του Θεού, γιατί δι' αυτής δεχόμαστε τον ίδιο τον Χριστό. Μέσα από το μυστήριο οι πιστοί ομολογούν το πάθος του Χριστού και την εκ νεκρών Ανάσταση αυτού. Με τη σταυρική θυσία ο Χριστός αγκάλιασε όλα τα έθνη. Το αίμα του σώζει κάθε άνθρωπο που επιθυμεί την σωτηρία του και την μεταπήδηση από τον θάνατο στη ζωή. Το κάλυμα που σκεπάζει τώρα τα τίμια δώρα συμβολίζει την συγκατάθεση του Θεού Πατέρα στην προσφορά του Υιού. Με την ακολουθία της Ιεράς Προσκομιδής, η Αγία Εκκλησία μας προετοιμάζει για το μυστήριο της Θείας Λειτουργίας. Καθένας λοιπόν ας φανεί αντάξιος της μεγάλης αυτής δωρεάς και αφήνοντας κάθε βιωτική μέριμνα ας συγχωρήσουμε ο ένας τον άλλο και ας αγαπήσουμε αλλήλους. Ώστε με ομόνοια να ομολογήσουμε Πατέρα, Υιόν και Άγιο Πνεύμα, τριάδα ομοούσιον και αχώριστον.
Αμήν.